Έχετε κοιτάξει ποτέ το χώμα του κήπου σας στην αρχή της άνοιξης και σκεφτήκατε ότι μοιάζει με νεκρή, ξερή σκόνη? Είναι εκείνη η στιγμή που όλοι πανικοβαλόμαστε. Τρέχουμε στα μαγαζιά και αρχίζουμε να αγοράζουμε ό,τι βρούμε μπροστά μας. Μήπως όμως όλα αυτά τα ακριβά σακιά με τα χρωματιστά μπαλάκια κάνουν περισσότερη ζημιά παρά καλό? Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς να αναζωογονήσετε το χώμα σας στην άνοιξη. Και σας υπόσχομαι κάτι που θα σας εκπλήξει. Θα μάθετε ότι μπορείτε να πετάξετε τα περισσότερα από τα μπουκάλια και τα σακιά που έχετε στην αποθήκη σας. Υπάρχει ένα τεράστιο ψέμα που μας έχουν κάνει να πιστέψουμε. Μας λένε ότι τα φυτά χρειάζονται συνεχή χημική τροφή για να επιβιώσουν. Αλλά η αλήθεια είναι εντελώς διαφορετική. Σήμερα θα σας αποκαλύψω ότι χρειάζεστε μόνο 2 απλά μέσα για να κάνετε το χώμα σας πραγματικά υγιές και ζωντανό. 2 πράγματα που ίσως ήδη έχετε ή μπορείτε να βρείτε σχεδόν δωρεάν. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Εσείς τι ρίχνετε συνήθως στο χώμα σας την άνοιξη? Είστε της παλιάς σχολής με τη στάχτη ή προτιμάτε τα αγοραστά λιπάσματα? Για να καταλάβουμε τι πραγματικά χρειάζεται το χώμα μας, πρέπει να κάνουμε ένα μικρό ταξίδι στο παρελθόν. Πριν από 100 χρόνια, οι αγρότες δεν είχαν πρόσβαση σε εργοστάσια χημικών. Βασίζονταν στον κύκλο της ίδιας της φύσης. Παρατηρούσαν το δάσος. Εκεί, κανείς δεν ρίχνει λίπασμα, αλλά τα δέντρα και τα φυτά μεγαλώνουν τεράστια και υγιή. Γιατί? Επειδή το έδαφος στο δάσος τρέφεται από τα πεσμένα φύλλα, τα κλαδιά και τους μικροοργανισμούς. Αυτό είναι το φυσικό μοντέλο. Στη συνέχεια, στη δεκαετία του 1950, ήρθε η βιομηχανική επανάσταση στη γεωργία. Ανακαλύψαμε πώς να φτιάχνουμε άζωτο, φόσφορο και κάλιο στα εργοστάσια. Ήταν μια εύκολη και γρήγορη λύση. Αρχίσαμε να ταΐζουμε κατευθείαν το φυτό και ξεχάσαμε εντελώς το χώμα. Το αποτέλεσμα: σήμερα, το χώμα στους περισσότερους οικιακούς κήπους είναι απλώς ένα νεκρό στήριγμα για τις ρίζες. Δεν έχει ζωή, δεν έχει σκουλίκια, δεν έχει ωφέλιμα βακτήρια. Και αυτό ακριβώς καλούμαστε να διορθώσουμε κάθε άνοιξη, επιστρέφοντας στις ρίζες μας, αλλά με τη γνώση της σύγχρονης επιστήμης. Ας ξεκινήσουμε με το μεγαλύτερο λάθος που κάνουμε όλη την άνοιξη. Την παγίδα των αγοραστών χημικών λιπασμάτων. Πηγαίνουμε στο φυτόριο και βλέπουμε εκείνα τα όμορφα σακιά. Μας υπόσχονται τεράστιες ντομάτες και καταπράσινα φύλλα σε χρόνο 0. Και είναι αλήθεια ότι, αν τα ρίξετε, τα φυτά σας θα μεγαλώσουν γρήγορα στην αρχή. Αλλά τι συμβαίνει στην πραγματικότητα κάτω από την επιφάνεια? Αυτά τα λιπάσματα είναι ουσιαστικά χημικά άλατα. Όταν πέφτουν στο έδαφος και διαλύονται με το νερό, δίνουν μια ξαφνική όθηση στο φυτό, σαν να του δίνουμε ένα ενεργειακό ποτό γεμάτο ζάχαρη. Όμως, αυτά τα άλατα καταστρέφουν τη ζωή μέσα στο χώμα. Σκοτώνουν τους ωφέλιμους μικροοργανισμούς. Διώχνουν τους γεωσκόλικες. Φανταστείτε τον κήπο σας σαν ένα ζωντανό οργανισμό. Εσείς, αντί να τον ταΐσετε με κανονικό φαγητό, του βάζετε ορό με βιταμίνες. Με τον καιρό, το χώμα γίνεται σκληρό σαν πέτρα το καλοκαίρι και λασπώνει επικίνδυνα τον χειμώνα. Γίνεται ένα άψυχο υπόστρωμα που εξαρτάται απόλυτα από το πορτοφόλι σας για να παράγει. Πρέπει να καταλάβουμε ότι δεν ταΐζουμε το φυτό. Πρέπει να ταΐζουμε το χώμα και το χώμα θα αναλάβει να ταΐσει το φυτό. Αυτός είναι ο χρυσός κανόνας που αλλάζει τα πάντα. Τώρα, ας μιλήσουμε για έναν από τους πιο διαδεδομένους μύθους. Τη στάχτη από το τζάκι. Πολλοί παππούδες και γιαγιάδες μας έλεγαν ότι η στάχτη είναι το απόλυτο φάρμακο για τον κήπο. Και εν μέρει είχαν δίκιο. Η στάχτη από καθαρό ξύλο περιέχει κάλιο, ασβέστιο και ιχνοστοιχεία. Είναι σαν ένα φυσικό συμπλήρωμα διατροφής για τα φυτά που αγαπούν αυτά τα συστατικά. Όμως, υπάρχει μια τεράστια παγίδα που λίγοι γνωρίζουν. Η στάχτη είναι εξαιρετικά αλκαλική. Αν το χώμα σας είναι ήδη αλκαλικό, κάτι που συμβαίνει σε πάρα πολλές περιοχές, η προσθήκη στάχτης μπορεί να είναι καταστροφική
μπορεί να κλειδώσει τον σίδηρο και άλλα θρεπτικά συστατικά στο έδαφος, κάνοντας τα μη διαθέσιμα στα φυτά. Φανταστείτε να ρίχνετε γενναιόδωρα στάχτη γύρω από τις ντομάτες σας, περιμένοντας θαύματα, και ξαφνικά τα φύλλα τους να κιτρινίζουν και τα φυτά να μαραζώνουν. Αυτό συμβαίνει γιατί αλλάξατε βίαια την οξύτητα του εδάφους. Η στάχτη είναι χρήσιμη, αλλά δεν είναι η μαγική λύση για να ζωντανέψετε ένα εξαντλημένο χώμα την άνοιξη. Είναι απλώς ένα συμπλήρωμα που θέλει τεράστια προσοχή στη χρήση του. Γι' αυτό δεν είναι ένα από τα δύο βασικά μας μέσα. Οπότε, ποιο είναι το πρώτο από τα δύο μαγικά μέσα που πραγματικά χρειαζόμαστε? Είναι κάτι που η φύση δημιουργεί δωρεάν εδώ και εκατομμύρια χρόνια. Το κομπόστ. Και όταν λέω κομπόστ, δεν εννοώ απλώς σάπια λαχανικά. Το σωστό κομπόστ είναι ο μαύρος χρυσός της κυπουρικής. Είναι το απόλυτο φάρμακο για κάθε άρρωστο χώμα. Γιατί? Επειδή το κομπόστ δεν προσφέρει μόνο βασικά θρεπτικά συστατικά. Το πιο σημαντικό του στοιχείο είναι ότι σφίζει από ζωή. Μία χούφτα καλό κομπόστ περιέχει δισεκατομμύρια βακτήρια, μύκητες και μικροοργανισμούς. Αυτοί οι αόρατοι εργάτες είναι που μεταμορφώνουν τον κήπο σας. Όταν ενσωματώνετε το κομπόστ στο χώμα σας την άνοιξη, είναι σαν να ρίχνετε στρατιές από μικροσκοπικούς αγρότες που αρχίζουν αμέσως δουλειά. Διασπούν την οργανική ύλη, απελευθερώνουν θρεπτικά στοιχεία σιγά-σιγά όποτε τα χρειάζεται το φυτό και δημιουργούν αντιβιωτικές ουσίες που προστατεύουν τις ρίζες από αρρώστιες. Το κομπόστ είναι το πρώτο και πιο κρίσιμο βήμα. Αν έχετε μόνο μία επιλογή φέτος την άνοιξη, ξεχάστε όλα τα άλλα και βάλτε μία καλή στρώση κομπόστ σε όλο σας τον κήπο. Αλλά πώς ακριβώς δουλεύει το κομπόστ μέσα στο χώμα? Ας δούμε μία ξεκάθαρη εικόνα για να το καταλάβουμε. Φανταστείτε ότι παίρνετε ένα σφουγγάρι και του ρίχνετε νερό. Το σφουγγάρι απορροφά το νερό και το κρατάει. Τώρα, φανταστείτε ότι ρίχνετε νερό πάνω σε ένα τσιμεντένιο πάτωμα. Το νερό απλώς κυλάει και χάνεται. Το φτωχό, εξαντλημένο χώμα είναι σαν το τσιμέντο. Το καλοκαίρι στεγνώνει αμέσως και σκάει. Και την άνοιξη οι βροχές απλώς ξεπλένουν το χώμα χωρίς να κρατάνε υγρασία. Το κομπόστ δουλεύει ακριβώς σαν το σφουγγάρι. Η προσθήκη του αλλάζει εντελώς τη μηχανική δομή του εδάφους. Κάνει τα βαριά αργυλώδη εδάφη πιο αφράτα, επιτρέποντας στις ρίζες να αναπνέουν. Και ταυτόχρονα δίνει δομή στα αμμώδη εδάφη για να συγκρατούν το νερό. Έτσι, ποτίζεται λιγότερο και τα φυτά σας έχουν μια σταθερή, δροσερή πηγή υγρασίας μέσα στο καλοκαίρι. Είναι η απόλυτη θεραπεία. Διορθώνει το πρόβλημα από τη ρίζα του, κυριολεκτικά και μεταφορικά, αντί να βάζει ένα χημικό τσιρότο όπως κάνουν τα συνθετικά λιπάσματα. Και ερχόμαστε στο δεύτερο από τα δύο απαραίτητα μέσα. Ίσως δεν το έχετε ακούσει ποτέ ή ίσως νομίζετε ότι είναι μόνο για τους μεγάλους επαγγελματίες αγρότες. Μιλάω για την πράσινη λίπανση. Τι ακριβώς είναι αυτό? Είναι η διαδικασία όπου σπέρνουμε συγκεκριμένα φυτά, όχι για να φάμε τους καρπούς τους, αλλά για να τα κόψουμε και να τα ενσωματώσουμε στο χώμα. Ακούγεται τρελό. Κι όμως, είναι ένα από τα μεγαλύτερα μυστικά της φύσης. Φυτά όπως ο βίκος, το τριφύλι, το λούπινο και η μυδική έχουν μια μαγική ικανότητα. Συνεργάζονται με τα βακτήρια του εδάφους και τραβάνε το ελεύθερο άζωτο από τον αέρα της ατμόσφαιρας. Ναι, καλά ακούσατε. Παίρνουν το άζωτο από τον αέρα, που είναι εντελώς δωρεάν, και το αποθηκεύουν στις ρίζες τους μέσα στο χώμα. Όταν την άνοιξη κόβουμε αυτά τα φυτά και τα αφήνουμε να λιώσουν πάνω ή μέσα στο χώμα, όλο αυτό το δωρεάν άζωτο απελευθερώνεται για τα δικά μας λαχανικά. Είναι σαν να έχουμε ένα μικρό εργοστάσιο παραγωγής φυσικού λιπάσματος μέσα στον ίδιο μας τον κήπο, χωρίς να ξοδέψουμε ούτε €1 σε πλαστικά σακιά. Ας ρίξουμε μία ματιά στο υπόγειο εργοστάσιο της πράσινης λίπανσης για να καταλάβουμε το μέγεθος του θαύματος. Αν ποτέ τραβήξετε ένα φυτό τριφυλιού από το χώμα και κοιτάξετε προσεκτικά τις ρίζες του,
θα δείτε κάτι εκπληκτικό. Πάνω στα λεπτά ριζάκια υπάρχουν κάτι μικρά, λευκά ή ροζ μπαλάκια, σαν μικρά εξογκώματα. Αυτά ονομάζονται ριζώδη φυμάτια. Μέσα εκεί ζουν αποικίες από συμβιωτικά βακτήρια. Αυτά τα βακτήρια δουλεύουν μέρα και νύχτα. Εκτός από το να δεσμεύουν το άζωτο, οι βαθιές ρίζες αυτών των φυτών λειτουργούν σαν φυσικά τρυπάνια. Τρυπάνε τον σκληρό πυλό, ανοίγουν κανάλια για να μπαίνει το οξυγόνο και το νερό στα βαθύτερα στρώματα του εδάφους. Και όταν τα φυτά αυτά κοπούν, οι ρίζες τους σαπίζουν εκεί βαθιά κάτω, αφήνοντας πίσω τους σύραγγες γεμάτες οργανική ουσία. Αυτό προσελκύει χιλιάδες γεωσκόλικες, οι οποίοι είναι οι καλύτεροι οργωτές της φύσης. Μέσα σε λίγους μήνες, ένα σκληρό, άγωνο κομμάτι γης μετατρέπεται σε ένα αφράτο, ζωντανό χώμα που μοσχοβολάει δάσος μετά τη βροχή. Τώρα που ξέρουμε τα δύο βασικά μέσα, το κομπόστ και την πράσινη λίπανση, πρέπει να καταρρίψουμε έναν ακόμα επικίνδυνο μύθο. Πολλές φορές ο κόσμος προσπαθεί να συνδυάσει τα πάντα, νομίζοντας ότι περισσότερο σημαίνει και καλύτερο. Τι γίνεται όμως αν ανακατέψετε την περίφημη στάχτη που αναφέραμε στην αρχή, με φρέσκο κομπόστ ή με φυτά πράσινης λίπανσης που μόλις κόψατε? Εδώ κρύβεται μια τεράστια παγίδα της χημείας που μπορεί να σας κοστίσει ακριβά. Η στάχτη, όπως είπαμε, είναι πολύ αλκαλική. Όταν έρθει σε επαφή με πλούσια οργανική ύλη που είναι γεμάτη άζωτο, συμβαίνει μια βίαιη χημική αντίδραση. Το πολύτιμο άζωτο μετατρέπεται αμέσως σε αέριο αμμονίας. Αυτό σημαίνει ότι το άζωτο απλώς εξατμίζεται στον αέρα και χάνεται για πάντα από τον κήπο σας. Είναι σαν να έχετε χαρτονομίσματα και να τα βάζετε φωτιά. Γι' αυτό, αν επιμένετε να χρησιμοποιείτε ελάχιστη στάχτη, κάντε το τον χειμώνα, πολλούς μήνες πριν, ρίξετε το κομπόστ την άνοιξη. Ποτέ μην τα ανακατεύετε μαζί. Η φύση έχει τους δικούς της κανόνες και όταν τους αγνοούμε, χάνουμε. Ποιος είναι λοιπόν ο απόλυτος τρόπος να συνδυάσουμε αυτά τα δύο σπουδαία εργαλεία, το κομπόστ και την πράσινη λίπανση? Η διαδικασία είναι σαν μια τέλεια ενορχιστρωμένη συμφωνία. Νωρίς την άνοιξη, την εποχή που τα φυτά της πράσινης λίπανσης, όπως ο βίκος, αρχίζουν να ανθίζουν, τα κόβουμε προσεκτικά. Δεν τα ξεριζώνουμε. Τα κόβουμε σύριζα στο έδαφος. Αφήνουμε τα κομμένα φύλλα και τα κοτσάνια να πέσουν πάνω στο χώμα σαν μια πράσινη κουβέρτα. Αυτό προστατεύει το χώμα από τον καυτό ήλιο της άνοιξης. Αμέσως μετά ρίχνουμε από πάνω μια γενναιόδορη στρώση από το ώριμο κομπόστ μας, περίπου 2 με 3 εκατοστά πάχος. Τι πετυχαίνουμε με αυτόν τον συνδυασμό? Το κομπόστ φέρνει τα βακτήρια και τους μύκητες. Τα κομμένα φυτά από κάτω τους δίνουν άφθονη τροφή. Μέσα σε λίγες εβδομάδες, κάτω από αυτή την κουβέρτα, γίνεται ένα πάρτι ζωής. Το χώμα χωνεύει όλη αυτή την ύλη και την μετατρέπει σε άμεσα διαθέσιμη τροφή για τα λαχανικά που θα φυτέψετε τον Μάιο. Είναι ο πιο ισχυρός συνδυασμός αναζωογόνησης που υπάρχει. Για να κάνουμε τα πράγματα ακόμα πιο ξεκάθαρα, ας σκεφτούμε ένα παράδειγμα. Φανταστείτε δύο γείτονες, τον Κώστα και τη Μαρία. Ο Κώστας αποφασίζει να ακολουθήσει την εύκολη λύση. Αγοράζει ακριβά μπλε και ροζ λιπάσματα σε κόκκους. Τα ρίχνει στο χώμα του, σκαλίζει βαθιά και φυτεύει τις ντομάτες του. Στην αρχή, τα φυτά του πετάγονται γρήγορα. Όμως, τον Ιούλιο, το χώμα του στεγνώνει αμέσως. Οι ντομάτες του παθαίνουν ξηρή κορυφή από έλλειψη ασβεστίου και γεμίζουν με λίγκρα, γιατί το φυτό είναι φουσκωμένο με νερό και άζωτο. Η Μαρία, από την άλλη, δεν αγόρασε τίποτα. Έκοψε το τριφύλι που είχε σπείρει τον χειμώνα, έριξε από πάνω το δικό της σπιτικό κομπόστ και φύτεψε εκεί τις ντομάτες της. Τον Ιούλιο, ο κήπος της Μαρίας έχει ένα χώμα που είναι σκούρο, δροσερό και γεμάτο σκουλίκια. Τα φυτά της ίσως μεγάλωσαν λίγο πιο αργά στην αρχή, αλλά τώρα είναι γερά, ανθεκτικά στις αρρώστιες και οι ντομάτες της έχουν εκείνη τη γνήσια, γλυκιά γεύση των παλιών καιρών. Η διαφορά δεν είναι απλώς οπτική.
η διαφορά είναι στην υγεία του ίδιου του οικοσυστήματος. Πώς θα κάνετε λοιπόν το σχέδιο δράσης σας για αυτή την άνοιξη? Είναι πιο απλό από ό,τι νομίζετε. Πρώτον, σταματήστε να σκάβετε το χώμα βαθιά με τη φρέζα. Το βαθύ όργωμα καταστρέφει τα σπίτια των μικροοργανισμών και φέρνει σπόρους ζυζανίων στην επιφάνεια. Αντίθετα, πάρτε μια πυρούνα κήπου και απλώς ανοίξτε τρύπες στο έδαφος για να μπει αέρας, κουνώντας την ελαφρά. Δεύτερον, εφαρμόστε τη μέθοδο των 2 υλικών. Αν δεν προλάβατε να βάλετε πράσινη λίπανση φέτος τον χειμώνα, μην αγχώνεστε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε οργανικό υλικό για κάλυψη, όπως άχυρο, ξερά φύλλα ή κομμένο γρασίδι. Απλώστε το πάνω στο χώμα. Τρίτον, ρίξτε από πάνω την πλούσια στρώση του κομπόστ. Και το πιο σημαντικό, δώστε χρόνο στη φύση. Το ζωντανό χώμα δεν φτιάχνεται μέσα σε μία νύχτα. Αλλά σας εγγυώμαι ότι μέσα σε λίγες εβδομάδες θα παρατηρήσετε τη διαφορά. Το χρώμα του εδάφους θα σκουρίνει, η μυρωδιά του θα αλλάξει και θα μυρίζει σαν βρεγμένο δάσος. Και όταν έρθει η ώρα της συγκομιδής, θα καταλάβετε γιατί άξιζε τον κόπο να εμπιστευτείτε τη φύση. Οπότε, ποια είναι η μεγάλη ανατροπή? Σταματήστε να πετάτε τα χρήματά σας σε υποσχέσεις κλεισμένες μέσα σε πλαστικά σακιά. Τα συνθετικά λιπάσματα ίσως δώσουν μια προσωρινή λύση, αλλά μακροπρόθεσμα σκοτώνουν τον κήπο σας. Η στάχτη είναι ένα χρήσιμο εργαλείο, αλλά θέλει προσοχή και γνώση. Τα μόνα 2 πράγματα που πραγματικά χρειάζεστε για να αναστήσετε το χώμα σας στην άνοιξη είναι η ενέργεια από το κομπόστ και η δύναμη της πράσινης λίπανσης. Με αυτά τα 2, σταματάτε να ταΐζετε απλώς τα φυτά σας και αρχίζετε να χτίζετε ένα ζωντανό, αυτοσυντηρούμενο οικοσύστημα ακριβώς στην αυλή σας. Όταν το χώμα σας είναι υγιές, τα φυτά σας θα είναι υγιή και οι καρποί σας θα έχουν γεύση που τα χημικά δεν μπορούν ποτέ να αντιγράψουν. Σας ευχαριστώ πολύ που μείνατε μαζί μου σε αυτό το ταξίδι κάτω από την επιφάνεια της γης. Αν βρήκατε αξία σε αυτό το βίντεο, παρακαλώ πατήστε το κουμπί της εγγραφής, κάντε ένα like και μοιραστείτε το με κάποιον που αγαπά την κυπουρική. Και τώρα θέλω να ρωτήσω εσάς, είστε έτοιμοι να δοκιμάσετε τον συνδυασμό κομπόστ και οργανικής κάλυψης φέτος ή θα παραμείνετε στις παλιές σας συνήθειες? Γράψτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια, διαβάζω και απαντώ σε όλα.